Λοιπόν, θα βάλουμε 10 ευρώ, δολάρια. Α, δεν πάει 10, 5. Ωραία, 5. Ας και πάρουμε αυτό τον τυπά, να δούμε πόσο γρήγορα μπορώ να το κάνω. Ωραία. Πάμε. Ωραία, μια χαρά το έκανα. Μπράβο. Ωραία, να δούμε πόσα θα βάλουμε εδώ πέρα. Εδώ θα βάλω 10. Όσο πάει. Μπράβο. Και λοιπόν, πάμε να δούμε εδώ τώρα πόσα θα βάλουμε. Πόσα πάει. Νομίζω 25 πάει. Ναι, 25 δολάρια. Να το κάνω γρήγορα. Πάλι τον κερδίσαμε και τον άλλον. Ωραία, πάμε να δούμε αυτόν. Θα βάλω ένα 60. A few moments later. Λοιπόν, τώρα θα σας δείξω ένα κόλπο να πάρετε πίσω τα λεφτά σας. Εύκολος τρόπος. Να, τα πήρα πίσω. Τι εύκολο.